Καλημέρα. Χαίρετε. Το χθεσινό μάθημα μας έλεγε «Αυτός ο κόσμος δεν έχει τίποτα που να θέλω». Και έμοιαζε λιγάκι αποκαρδιωτικό, εκτός αν σκεφτόταν κανείς ότι αυτό που πραγματικά θέλω είναι ευτυχία διαρκείας. Το σημερινό μάθημα πάντως μας βγάζει από τα διέξοδα. Καλώς ορίσατε λοιπόν στο μάθημα 129. Πέρα από αυτόν τον κόσμο υπάρχει ένας άλλος που θέλω. Τι εννοεί, ας το δούμε. Και αυτή είναι η απάντηση στη Ρόρη. Ξεκινάμε αμέσως από αυτό, γιατί έχει ένα σχόλιο εδώ. Η σημερινή φράση με δυσκόλεψε, γιατί στη ζωή μας υπάρχουν άνθρωποι, συναισθήματα που τα βιώνουμε. Πώς μπορούμε να πούμε ότι δεν έχει γίνει τίποτα που να θέλω ή δεν έχει τίποτα που να θέλω αυτός ο κόσμος? Παρετούμαστε από όλα? Και αν γίνει, μετά τι? Ρόρη, το σημερινό μάθημα είναι η απάντηση. Αυτή είναι η σκέψη που προκύπτει από εκείνη που εφαρμόσαμε χθες. Δεν γίνεται να μείνει στην ιδέα ότι ο κόσμος δεν έχει καμιά αξία. Διότι αν δεν δεις ότι υπάρχει κάτι άλλο να προσδοκάς, θα πέσει σε κατάθλιψη. Η έμφαση που δίνουμε δεν είναι να παραιτηθείς από τον κόσμο, αλλά να τον ανταλλάξεις για ό,τι είναι πολύ πιο ικανοποιητικό, γεμάτο με χαρά και ικανό να σου προσφέρει ειρήνη. Μήπως νομίζεις ότι αυτός ο κόσμος μπορεί να σου τα προσφέρει αυτά? Έτσι μιλάμε για μία ανταλλαγή. Δεν μιλάμε για παραίτηση. Ίσως να αξίζει να αφιερώσεις λίγο χρόνο για να συλλογιστείς ακόμα μια φορά την αξία αυτού του κόσμου. Ίσως παραδεχθείς ότι δεν έχεις τίποτα να χάσεις αν εγκαταλείψεις όλες τις σκέψεις των αξιών που έχεις δώσει στον εδώ κόσμο. Ο κόσμος που βλέπεις είναι πράγματι ανηλεής, ασταθής και σκληρός. Δεν νοιάζεται για σένα. Βιάζεται να εκδικηθεί και είναι άσπλαχνος και γεμάτος μίσους. Δίνει μόνο και μόνο για να πάρει πίσω και αφαιρεί όλα τα πράγματα που έχεις αγαπήσει για λίγο. Αγάπη που να διαρκεί δεν βρίσκεται εδώ, διότι δεν υπάρχει καθόλου εδώ. Αυτός είναι ο κόσμος του χρόνου, που όλα τα πράγματα τελειώνουν. Ας σκεφτούμε ότι αυτά που υπόθηκαν μόλις, πόσες φορές δεν τα έχουμε σκεφτεί για αγαπημένους ανθρώπους. Ότι τώρα δεν με αγαπάει, ότι τώρα με μισεί και όλα με τον τρόπο που μου φέρεται, ότι με ματαιώνει. Πόσες φορές και μετά ξανααγαπιόμαστε από την αρχή. Έτσι είναι μια σχέση, μια εμπειρία ψυχική που πάει και έρχεται. Με κορυφώσεις και κοιλάδες απογοήτευσης και κορυφώσεις χαράς που δεν διαρκεί. Εδώ στα μαθήματα θαυμάτων, καθώς ζητάνε να ανατρέψουμε τον τρόπο σκέψης μας λένε ότι υπάρχει μια αγάπη και μια χαρά που δεν έχουμε αληθινά μοιραστεί σε διάρκεια μεταξύ μας και σε αυτό τον κόσμο μας καλούν να πάμε. Θυμηθείτε ότι έχουμε διαιρέσει το νου σε δύο μέρη. Στον λάθος νου, ο οποίος παράγει τον κόσμο που βλέπουμε και ο οποίος είναι γεμάτος με θλίψη, με θυμό, με φόβο και προβολή. Υπάρχει και το άλλο μέρος του νου μας, που είναι αυτό που έχει ειρήνη. Ποιος από εδώ θα μπορούσε να πει ότι δεν θέλει την ειρήνη, αλλά θέλει τον πόλεμο μέσα του ή έξω του? Κανείς. Η ειρήνη λοιπόν δεν βρίσκεται στο λάθος νου. Βρίσκεται στον άλλο νου. Και αυτή την ανταλλαγή μας μιλάει. Δεν μας μιλάει να ανταλλάξουμε τον έξω κόσμο που βλέπουμε, τα βουνά, τα λαγκάδια και τους ανθρώπους, με κάτι άλλο. Μας λέει να ανταλλάξουμε τον τρόπο που σκεφτόμαστε. Είναι απώλεια λοιπόν να βρεις έναν άλλο κόσμο όπου η απώλεια είναι αδύνατη, όπου η αγάπη διαρκεί για πάντα. Το μίσος δεν υπάρχει, η εκδίκηση δεν έχει νόημα. Είναι απώλεια να βρεις όλα τα πράγματα που πραγματικά θέλεις και να γνωρίσεις ότι δεν έχουν τέλος και ότι θα παραμείνουν για πάντα ακριβώς όπως θα θέλεις. Ακόμα και αυτά όμως θα ανταλλαγούν στο τέλος με το απερίγραπτο, διότι από εκείνο τον κόσμο θα μεταβείς εκεί όπου τα λόγια είναι εντελώς ανεπαρκή. Σε μια σιωπή όπου η γλώσσα δεν μιλιέται, αλλά είναι όμως απόλυτα κατανοητή. Μας μιλάει για κάτι πολύ υπερβατικό. Το οποίο είναι μέσα μας ήδη. Μας μιλάει για έναν κόσμο που βρίσκεται ήδη μέσα μας και είναι θέμα επιλογής να μετατοπιστούμε προς τα εκεί. Η επικοινωνία, ξεκάθαρη και ολοφάνερη όπως η μέρα, παραμένει απεριόριστη για όλη την αιωνιότητα. Η επικοινωνία μας με τους άλλους θα αλλάξει εξαιτίας του ότι ανταλλάσσουμε τον τρόπο που σκεφτόμαστε με έναν άλλο τρόπο. Και ο ίδιος ο Θεός μιλά στον Υιό Του, όπως ο Υιός Του μιλά σε Αυτόν.
Η γλώσσα τους δεν έχει λόγια, διότι ό,τι λένε δεν μπορεί να συμβολιστεί. Η γνώση τους είναι άμεση, απόλυτα κοινή και εντελώς ενοποιημένη. Πόσο μακριά από αυτό είσαι εσύ που παραμένεις δεσμευμένος σε αυτόν τον κόσμο. Και όμως, πόσο κοντά βρίσκεσαι όταν ανταλλάσσεις αυτόν τον κόσμο για τον κόσμο που θέλεις πραγματικά. Έτσι λοιπόν θα αλλάξουν οι σχέσεις μας. Δεν θα έχουμε επιθετικότητα. Θα μας διακατέχει η επιθυμία για ειρήνη και όχι η επιθυμία να αποκτήσω για να είμαι. Αυτός είναι ένας τρόπος που σκεφτόμαστε, το δεύτερο, ότι ανταλλάσσουμε την ειρήνη μας για να έχουμε πράγματα και εδώ μας λέει να το αντιστρέψουμε. Μιλάει λοιπόν γι' αυτό. Έτσι αλλάζει ο κόσμος έξω, γιατί εμείς θα τον κοιτάξουμε αλλιώς. Και έτσι βεβαίως θεραπευόμαστε κι εμείς όπως και ο κόσμος. Και οι σχέσεις μας. Και οι σχέσεις μας. Δεν μας λέει λοιπόν να εγκαταλείψουμε τα παιδιά μας και να πάρουμε τα βουνά. Δεν μας λέει να εγκαταλείψουμε οτιδήποτε και να φύγουμε καθόλου. Τα μαθήματα θαυμάτων δεν μας θέλουν να μονάσουμε. Μας θέλουν μέσα στον κόσμο με τους ρόλους που είμαστε, με το σκεπτικό που έχουμε και μας ζητούν να σκεφτούμε εάν ο τρόπος που σκεφτόμαστε και ζούμε εσωτερικά είναι πράγματι αυτός που θέλουμε. Αν δεν είναι, μας ενημερώνουν ότι υπάρχει ένας άλλος τρόπος και μας δίνουν μας δείχνουν τον δρόμο για να πάμε εκεί. Ο οποίος δρόμος δεν γίνεται δια της βίας, γίνεται μόνο με επιλογή. Η επιλογή ενός άλλου οδηγού, αυτού που δεν έχει καθόλου επιθετικότητα. Και αυτό είναι το πνεύμα μέσα μας. Συνεχίσουμε λοιπόν λίγο. Αφού λοιπόν έχουμε κάνει αυτή την επιλογή και έχουμε πάει σε εκείνη τη σιωπή, δηλαδή όταν θα έχουμε κατακτήσει αυτό τον κόσμο, την κατανόηση, την επαφή με αυτόν τον κόσμο, μας λέει ότι θα έρθει μια σιωπή που όμως είναι κατανοητή, γιατί είναι μια άλλη γλώσσα, χωρίς τον ήχο το γνωστό, αλλά που είναι απολύτως σε επίγνωση αυτού ο οποίος την ανταλλάσσει με όλους τους υπόλοιπους. Και αυτή την εμπειρία την έχουμε λίγο πολύ. Έχουμε βρεθεί σε σιωπή και να κατανοούμε και να το ονομάζουμε αυτό διαίσθηση. Και όταν βρεθούμε εκεί τι θα συμβεί, μας λέει στη συνέχεια. Τώρα το τελευταίο βήμα είναι βέβαιο. Τώρα στέκεσαι μόνο μια στιγμή μακριά από την αιωνιότητα. Εδώ μπορείς να κοιτάζεις μόνο μπροστά. Ποτέ πίσω προς τον κόσμο που δεν θέλεις πια. Ιδού ο κόσμος που θέλεις έρχεται να τον αντικαταστήσει, καθώς αποδεσμεύεις το νου σου από τα σήμαντα πράγματα που σου παρουσιάζει ο κόσμος για να σε κρατά φυλακισμένο. Μη τους δίνεις σημασία και θα εξαφανιστούν. Εκτίμησέ τα και θα σου φαίνονται πραγματικά. Ανάλογα λοιπόν με το τι αξία δίνουμε στα πράγματα, όχι εκεί έξω, στον τρόπο που σκεφτόμαστε και τον προβάλλουμε εκεί έξω, ανάλογα λοιπόν με την εκτίμηση και την αξιολόγηση που κάνουμε, θα θέλουμε τον κόσμο αυτόν μέσα και την προβολή του έξω. Όμως όλα αυτά που μας είπε πριν, υπάρχει απώλεια εκεί έξω, υπάρχει πόνος εκεί έξω, επειδή είναι η προβολή του μέσα. Το θέλουμε αυτό. Ας ρωτήσουμε αυτό. Και αν δεν το θέλω, μέχρι σήμερα μπορεί να μην γνώριζω ότι υπάρχει ένα άλλο μέρος μέσα μου που μπορώ να μετακινηθώ. Εδώ μας βεβαιώνει. Και έχουμε και την εμπειρία. Όλοι μας. Σε κάποιο βαθμό. Αυτή είναι η εκλογή. Τι απώλεια μπορεί να έχεις όταν διαλέγεις να μην δίνεις αξία σε ό,τι είναι εντελώς ασήμαντο. Αυτός ο κόσμος δεν έχει τίποτα που να θέλεις πραγματικά, αλλά ό,τι διαλέγεις στη θέση του, το θέλεις πραγματικά. Άφησέ το να σου δοθεί σήμερα. Περιμένει μόνο και μόνο για να το διαλέξεις, ώστε να πάρει τη θέση όλων των πραγμάτων που αναζητάς, αλλά δεν θέλεις. Δείξε προθυμία να κάνεις αυτή την αλλαγή για 10 λεπτά το πρωί, 10 το βράδυ και μια ακόμα φορά ενδιάμεσα. Άρχισε με τα εξής. Πέρα από αυτόν τον κόσμο, είναι ένας κόσμος που θέλω. Επιλέγω να δω εκείνον τον κόσμο αντί για αυτόν. Διότι εδώ δεν υπάρχει τίποτα που να θέλω πραγματικά. Μετά κλείσε τα μάτια σου στον κόσμο που βλέπεις και στη σιωπή του σκοταδιού παρακολούθησε τα φώτα που δεν είναι αυτού του κόσμου να ανάβουν το ένα μετά το άλλο. Ώσπου το γεγονός ότι εκεί που ένα αρχίζει ένα άλλο τελειώνει κάνει κάθε νόημα, καθώς όλα τους γίνονται ένα. Σήμερα τα φώτα του ουρανού σκύβουν προς εσένα για να λάμψουν πάνω στα βλέφαρά σου, καθώς αναπάβεσαι πέρα από τον κόσμο του σκοταδιού.
Υπάρχει εδώ ένα φως που τα μάτια σου δεν μπορούν να δουν. Ο νους όμως μπορεί να το δει ξεκάθαρα και μπορεί να καταλάβει. Μια μέρα χάρη σου δίνεται σήμερα και προσφέρουμε ευχαριστίες. Συνειδητοποιούμε σήμερα ότι το κάθε τι που φοβόμασταν, μήπως χάσεις, δεν είναι παρά μια απώλεια για σένα. Τώρα καταλαβαίνουμε ότι δεν υπάρχει απώλεια, διότι έχουμε επιτέλους δει το αντίθετό της και είμαστε ευγνώμονες που η επιλογή έχει γίνει. Να θυμάσαι την απόφασή σου κάθε μια ώρα και να αφιερώνεις μια στιγμή στην επιβεβαίωση της επιλογής σου, εγκαταλείποντας οποιασδήποτε σκέψεις έχεις και να συλλογίζεσαι για λίγο αποκλειστικά τα εξής. Ο κόσμος που βλέπω δεν έχει τίποτα που να θέλω. Πέρα από αυτόν τον κόσμο υπάρχει ένας κόσμος που θέλω. Και ξαναλέμε ότι η έννοια αυτών των δύο μαθημάτων, το χθεσινό και το σημερινό, δεν σημαίνει ότι μας ζητάνε να εγκαταλείψουμε αυτά τα οποία αγαπάμε. Μας ζητάνε να τα αγαπήσουμε πραγματικά, χωρίς ψωγυρίσματα, χωρίς αντιφάσεις, χωρίς ρηπές θυμού και οργής. Να τα αγαπάμε μέσα από μια βαθύτατη ειρήνη. Είναι ένας άλλος κόσμος, κυριολεκτικά. Άρα, αυτό που διστάζει μέσα μας, αυτό που αντιδρά, είναι μόνο το εγώ. Βέβαια, είναι ο ιδιαίτερος εαυτός, ο οποίος νομίζει ότι θα το πάρει το πνεύμα, θα το πάρει τα κεκτημένα του. Δεν είναι όμως αυτό. Αυτό που στην πραγματικότητα γίνεται όταν αλλάζουμε οδηγό, γιατί για να κάνουμε αυτή την αλλαγή και την ανταλλαγή χρειαζόμαστε έναν οδηγό και αυτό κάνουν τα μαθήματα θαυμάτων. Αυτό λοιπόν μόλις γίνει, εφόσον κάνουμε αυτή την επιλογή, θα μπουν σε άλλο σκοπό αυτά που έχουμε. Για παράδειγμα, έχουμε ένα σώμα και το χρησιμοποιούμε για να κάνουμε διάφορα πράγματα, τα οποία μας δίνουν χαρά ή δεν μας δίνουν χαρά. Είναι ο αγώνας που κάνουμε κάθε μέρα, τον κάνουμε με το σώμα μαζί. Όμως, ο νους ορίζει στο σώμα πώς θα κινηθεί. Δεν είναι το σώμα που σκέφτεται. Έτσι λοιπόν, για παράδειγμα, το σώμα αλλάζει σκοπό, μπαίνει στην υπηρεσία του πνεύματος. Δεν μας παίρνει το σώμα. Οι σχέσεις που έχουμε, μέσα στις οποίες υπάρχουν απαιτήσεις του εγώ. Αντί να υπάρχουν οι απαιτήσεις του εγώ, αλλάζουμε σκοπό και προτιμούμε να έχουμε τα χαρακτηριστικά του πνεύματος μέσα στη σχέση μας. Και έχουμε αυτή την εμπειρία. Στο διαλογισμό που κάνουμε με τους αγγελιοφόρους της ειρήνης, ποιος δεν θα ήθελε να νιώθει έτσι. Να, εδώ η Ρούλα σχολιάζει: ο κόσμος που βλέπω είναι ένα όνειρο, μια ψευδαίσθηση. Σήμερα γυρίζω με τη βοήθεια του οδηγού πολύ σωστά, Ρούλα, το βλέμμα μου στην αλήθεια, στον αληθινό κόσμο. Πάντα με τη βοήθεια του οδηγού, γιατί αλλιώς θα τρέξει το εγώ να μην χάσει τον πελάτη. Έτσι. Να δούμε λοιπόν, να το πούμε αυτό και με έναν άλλο τρόπο, για να γίνει ακόμα πιο ξεκάθαρο. Κοιτάξτε αυτό το γνωστό πινακάκι που έχουμε δείξει τόσες φορές. Βλέπουμε ότι ο νους μας είναι χωρισμένος. Από τη μια μεριά είναι ο λάθος νους, με οδηγό το εγώ, και από την άλλη ορθός νους με οδηγό το Άγιο Πνεύμα. Όταν λέμε οδηγό το εγώ ή το Άγιο Πνεύμα, εννοούμε ότι μας καθοδηγούν στο πώς να σκεφτόμαστε. Βλέπουμε λοιπόν ότι στο λάθος νου υπάρχουν όλες οι σκέψεις χωρίς αγάπη. Υπάρχει φόβος, ενοχή, θυμός. Και όλα αυτά, επειδή έχουν μεγάλη φόρτιση, δεν αντέχονται μέσα και προβάλλονται έξω. Όταν λοιπόν μας λέει, δεν θέλω αυτόν τον κόσμο, θέλω έναν άλλο κόσμο να δω. Όταν μας λέει το μάθημα, πέρα από αυτόν τον κόσμο υπάρχει ένας άλλος κόσμος να δω, μας λέει, πέρα από τον κόσμο του λάθος νου υπάρχει ένας άλλος κόσμος να δω. Από τον κόσμο του ορθού νου, λοιπόν, προς τα έξω, θα δούμε όχι έναν επιθετικό κόσμο πια, αλλά έναν κόσμο ο οποίος είναι πονεμένος και χρειάζεται θεραπεία. Πράγμα που σημαίνει ότι πρώτο ο δικός μας νους έχει θεραπευτεί και ύστερα εγκάρδια και πρόθυμα μοιράζουμε αυτή τη θεραπεία σε όλα τα αδέρφια μας. Να απαντήσουμε σε κάποιες ερωτήσεις. Ναι. Της Ανθής. Κάτι που πρόσεξα σε όλα τα μαθήματα που έχουμε κάνει μέχρι τώρα είναι ότι πουθενά ή πολύ σπάνια αναφέρεται η ψυχή. Και ποια είναι η τοποθέτηση των μαθημάτων θαυμάτων για την ψυχή. Επίσης, πουθενά δεν αναφέρεται η λέξη ενέργεια ως μέσο για το αποτέλεσμα, ούτε καν στην αναφορά για τη σκέψη του νου μας. Όμως οι σκέψεις επηρεάζουν το συλλογικό νου.
Μέσω τίνος γίνεται αυτή η αλληλεπίδραση, ισχύει ο νόμος της έλξης για τα μαθήματα θαυμάτων. Είναι πολλές ερωτήσεις εδώ. Ναι, τις πήραμε μαζί γιατί Μμμ. είναι στο ίδιο πλαίσιο. Αυτό που έχουμε να πούμε λοιπόν ότι δεν αναφέρεται το κομμάτι της ψυχής στα μαθήματα, Και διότι μάλιστα τα ίδια τα μαθήματα λένε ότι σκόπιμα δεν το αναφέρουν. ναι, ακριβώς. Γιατί ο όρος ψυχή, όπως μας λέει στο partition, στο τμήμα που αποσαφηνίζει κάποιους όρους, Ναι, στις διασαφηνίσεις όρων. διασαφηνείς όρους, μας λέει ότι ο όρος ψυχή δεν χρησιμοποιείται παρά σε άμεσα βιβλικές παραθέσεις, λόγω του εξαιρετικά αμφιλεγόμενου χαρακτήρα. Έχει πολύ χρησιμοποιηθεί η λέξη ψυχή και το νόημα. Και όλοι ψάχνουμε για έναν ορισμό. Δεν ασχολείται λοιπόν με το να αναφερθεί στην ψυχή περσέ που λέμε. Πιο πολύ θα τη βρούμε να είναι ισοδύναμη με το πνεύμα. Γιατί επειδή είμαστε παιδιά του Θεού, έχουμε τις ιδιότητές Του, είναι οτιδήποτε είμαστε. Είναι αιώνιο. Δεν γεννήθηκε, ούτε πεθαίνει. Σε άλλες αναφορές όμως θα βρούμε που χρησιμοποιείται με την έννοια του διαχωρισμού ενός νου, σαν κάτι το οποίο κοιμάται, ο νους που κοιμάται και θα ξυπνήσει και μέσα από αυτό το ξύπνημα θα προχωρήσει περαιτέρω, σαν να φαίνεται να εξελίσσεται, αλλά στην πραγματικότητα είναι η διαδικασία της επανενθύμησης. Πάντως, αν στο νου μας έχουμε κάτι υπερβατικό πέρα από το σώμα και το ονομάζουμε ψυχή, στα μαθήματα θαυμάτων το υπερβατικό είναι, για το υπερβατικό χρησιμοποιεί τη λέξη πνεύμα. Ναι. Όσον αφορά τώρα για τους νόμους, αυτό που ρώτησε στο τέλος, τι λέει για το νόμο της έλξης. Φυσικά δεν λέει τίποτα για το νόμο της έλξης, γιατί οι νόμοι της φύσης αντλούν την επιρροή τους από τη συλλογική πίστη ότι μπορούν να επηρεάζουν, ότι μπορούν να επιφέρουν αληθινά αποτελέσματα στους διαχωρισμένους νόες. Δηλαδή οι νόμοι που έχουμε, η φύση που έχουμε μαζί με τους νόμους, είναι μέσα στην κατασκευή που φτιάξαμε εμείς. Δίνοντας λοιπόν ο νους εκεί έξω τη δύναμή του, τώρα νομίζει ότι το έξω τον επηρεάζει και ότι είναι πιο δυνατό από αυτόν. Δηλαδή, εμείς φτιάξαμε τον νόμο της βαρύτητας και τώρα νιώθουμε ότι αν πηδήξουμε από τον μπαλκόνι, αυτός ο νόμος θα μας τιμωρήσει αναλόγως. Μμμ. Και είναι έτσι, γιατί έχουμε ξεχάσει ότι εμείς ήμασταν οι νομοθέτες. Ναι. Και αυτοί οι νόμοι, όπως και το σώμα, είναι ουδέτερα. Δεν έχουν κάποια επιρροή πάνω μας, δεν έχουν σκοπό. Το πώς θα χρησιμοποιηθούν αυτοί οι νόμοι τους δίνει αξία. Ποιο σκοπό θα εξυπηρετήσουν. Γι' αυτό και υπάρχει αυτή η περίφημη ερώτηση που μας λέει να κάνουμε. Κοιτάξτε, στο κεφάλαιο 24 υποκεφάλαιο με τίτλο «Χώρος της συνάντησης». Μας λέει η δοκιμασία για το κάθε τι, η δοκιμασία εννοεί η αξία, η αξιολόγηση για το κάθε τι πάνω στη γη είναι απλά η εξής. Ποιο σκοπό εξυπηρετεί. Η απάντηση δείχνει τι αξία έχει για σένα. Τι είναι για σένα αυτό. Από μόνο του δεν έχει κανένα νόημα. Όμως μπορείς να του προσδώσεις πραγματικότητα σύμφωνα με το σκοπό που υπηρετείς. Θα βρείτε στο ίδιο κεφάλαιο να μας μιλάει για τα μέσα και για το σκοπό. Εμείς συνήθως τα μέσα εδώ, σε αυτόν τον κόσμο, τα θεωρούμε αυτοσκοπό. Το σώμα είναι ένα μέσον. Το πνεύμα μέσα μας το χρησιμοποιεί σαν ένα μέσον επικοινωνίας. Εμείς το χρησιμοποιούμε και για άλλους σκοπούς. Το χρησιμοποιούμε και για επιθετικό εργαλείο, που δεν είναι και δεν φταίει το σώμα. Είναι ο νους που του προσδίδει σκοπό. Έτσι λοιπόν έχουμε μία εμπειρία από τον ορθό νου, από τον κόσμο που θέλουμε. Γι' αυτό μας λέει ότι δεν είναι μακριά μας, είναι πολύ κοντά μας. Είναι εκεί που καθόμαστε, είναι μέσα στην καρδιά μας. Δεν το ξέραμε μέχρι σήμερα, τώρα το μαθαίνουμε. Και αυτά είναι τα καλά νέα. Το πνεύμα ποτέ δεν θα μας πάρει αυτό που αγαπάμε και αυτό που χαιρόμαστε. Θα το πολλαπλασιάσει και θα το καθαρίσει από οτιδήποτε το σκιάζει, από οποιοδήποτε θυμό ή επιθετικότητα ή φόβο, από όπου ξεκινούν κιόλας. Εκείνο το απόσπασμα που λέει «Έχω φυλάξει κάθε σας σκέψη καλοσύνης και αγάπης που κάνατε ποτέ. Τα έχω καθαρίσει από τα λάθη τους και τα έχω φυλάξει». Αυτό είναι το αγαθολογιό όμως και βρίσκεται στον ορθό νου. Άρα όταν κάνουμε τη σημερινή άσκηση λέγοντας πέρα από αυτόν τον κόσμο υπάρχει ένας άλλος που θέλω, εννοούμε ότι θέλω όλα. Θέλω όλη την ευτυχία, όλη την αγάπη, όλη τη χαρά που διαρκεί. Αυτό τον κόσμο αναζητώ, τον μόνιμο. Ναι. Και καθώς γίνεται εδώ ένα σχόλιο
από τον Μάνο. Νομίζω πως ο νόμος της έλξης στα μαθήματα θαυμάτων εφαρμόζεται, όπως όταν επηρεάζουμε τα όνειρά μας, ότι σκεφτόμαστε το έλκουμε όπως ένα όνειρο, που το επηρεάζουμε όταν το βλέπουμε. Ναι, θα λέγαμε ότι η επιθυμία μας, καθώς προβάλλεται έξω, έλκει την ερμηνεία που θέλουμε. Αν υπάρχει λοιπόν, αν μπορούσαμε να θεωρήσουμε ότι υπάρχει ένας νόμος της έλξης, αυτός βρίσκεται στην επιθυμία μας. Ας νιώσουμε λοιπόν αυτή την έλξη για τη χαρά και την αγάπη που είμαστε σήμερα. Να έχετε μια όμορφη μέρα. Καλημέρα, καλή εξάσκηση.